κάμερες. Πείτε ποιος είστε και ποια... Μη με σπρώχνετε. Πείτε ποιος είστε και ποιανού εντολές εκτελείτε. Ποιος είσαι, πώς σε λένε, πώς σας λένε, τα στοιχεία σας. Μην το ξανακάνεις αυτό! Πίσω, πιο πίσω από εμάς, τελείωσε. Ο άνθρωπος... Εδώ, μέχρι εδώ δεν περνάει κανείς, μέχρι εδώ δεν περνάει κανείς. Εδώ. Υπάρχει άνθρωπος τραυματισμένος, στον οποίο δεν μας αφήνει. Είμαι δικηγόρος του. Είμαι δικηγόρος του. Είμαι δικηγόρος του και με ζητάει, ζήτησέ με. Είμαι δικηγόρος του, μην με σπρώχνετε. Είμαι δικηγόρος του και θέλω να έχω πρόσβαση στον άνθρωπο που λένε ότι συλλαμβάνεται. Δεν περνάει κανείς. Μην με σπρώχνεις. Μην με σπρώχνεις. Δεν περνάει κανείς, εδώ. Θέλω να έχω πρόσβαση στον άνθρωπο. Θέλω να έχω πρόσβαση στον άνθρωπο. Φωνάξτε τον επικεφαλής. Φωνάξτε τον επικεφαλής τώρα. Εδώ. Φωνάξτε τον επικεφαλής. Είμαι δικηγόρος του, το ακούσατε όλοι. Και στερείτε την πρόσβαση στον δικηγόρο. Είναι εδώ ο πρόεδρος του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου Δικαιωμάτων του Ανθρώπου. Αυτά κάνετε για το κράτος δικαίου. Φώναξε τον επικεφαλής τώρα. Είστε ο επικεφαλής. Είμαι δικηγόρος του ανθρώπου που έχει κακοποιηθεί. Θέλω να με συνοδεύσετε αμέσως σε αυτόν. Δεν ξέρω, εδώ είναι. Συλλάβατε δημοσιογράφο, είστε καλά! Είστε καλά κύριε! Ποιος είναι ο Δόρσελος! Πώς λέγεστε?